Είμαι η Αγγελική Φραγκοπούλου Χαριζάνου, επιχειρηματίας, παντρεμένη και περήφανη μητέρα 2 αγοριών. Από μικρή έχω μάθει να αγωνίζομαι για τα όνειρά μου, να δουλεύω με οργάνωση, συνέπεια και εντιμότητα. Έχω μάθει να σέβομαι τους ανθρώπους, να μεριμνώ για τα προβλήματά τους και να χαίρομαι με τη χαρά τους. Θέλω ολόψυχα να προσφέρω ό,τι καλύτερο μπορώ σε κάθε δήμο, σε κάθε πόλη, σε κάθε γειτονιά της Δυτικής Αθήνας. Εμείς και όλοι οι δήμοι να πάμε μπροστά. Γι' αυτόν τον λόγο εμπιστεύομαι τον Νίκο Χαρδαλιά, για το όραμά του και τις ικανότητές του, για να πάμε με τον Νίκο Χαρδαλιά την Αττική μπροστά. Μπροστά με όραμα και συνέπεια.